Σφοδρό χτύπημα εναντίον της γέφυρας του Κέρτς που ενώνει την Κριμαία με την υπόλοιπη Ρωσία είχαμε στις 3 και 5 το βράδυ, με τις πρώτες πληροφορίες να κάνουν λόγο για ουκρανική πυραυλική επίθεση, ενώ αρκετή ώρα αργότερα η ανεπίσημη πληροφόρηση που υπήρξε, καθώς αναμένεται το επίσημο πόρισμα των ρωσικών αρχών που θα διενεργήσουν την έρευνα, ανέφερε ότι η επίθεση στη γέφυρα πραγματοποιήθηκε με τη χρήση 2 θαλάσσιων drones, για την οποία κατηγορούν την Ουκρανική διοίκηση. Πριν από λίγη ώρα, ο εκπρόσωπος της Ρωσικής Προεδρίας Δημήτρη Πεσκόβ δήλωσε ότι ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν έχει ενημερωθεί πλήρως για το περιστατικό και πως έδωσε εντολή να ξεκινήσει η εκτίμηση και η αποκατάσταση των ζημιών, ώστε να δοθεί και πάλι γέφυρα στην κυκλοφορία. Και αυτό γιατί, όπως αναφέρουν οι μέχρι στιγμής πληροφορίες, δεν υπήρξε ζημιά στους πυλώνες ή στη στατικότητα της γέφυρας, αλλά ούτε και στη σιδηροδρομική γραμμή που διασχίζει τη γέφυρα, παρά μόνο στην οδική αρτηρία, από την οποία κατέρευσαν τμήματα της ασφάλτου. Για όσους γνωρίζουν μάλιστα από τέτοιου είδους κατασκευές, ξέρουν πολύ καλά ότι τα τμήματα της ασφάλτου στις γέφυρες δεν είναι ενιαία, αποτελούνται από τμήματα που κατά κάποιο τρόπο συναρμολογούνται. Αυτό όμως που έχει προκαλέσει την οργή της Μόσχας, η οποία έχει ήδη εκφραστεί μέσω δήλωσης εκπροσώπου του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα, που μίλησε για τρομοκρατικό χτύπημα, πίσω από το οποίο βρίσκονται οι Ουκρανοί σε αγαστή συνεργασία με τις ΗΠΑ και τη Μεγάλη Βρετανία, είναι ότι από το χτύπημα προκλήθηκε ο θάνατος ενός νέου ζευγαριού που ταξίδευε με αυτοκίνητο, ενώ η 14χρονη κόρη τους νοσηλεύεται σε πολύ σοβαρή κατάσταση. Μιλάμε λοιπόν για άμαχους πολίτες που, όσο και να θέλει να δικαιολογήσει το Κίεβο στα μάτια της κοινής γνώμης, δεν μπορεί, καθώς ακόμα και στις ΗΠΑ το θέμα του θανάτου αμάχων είναι ένα πολύ ευαίσθητο ζήτημα. Επιπροσθέτως όμως, εκτός της οργής του Κρεμλίνου και ιδίως του ίδιου του Βλαντιμίρ Πούτιν, που πιστεύουμε ότι θα εκφραστεί σύντομα με θανατηφόρα χτυπήματα σε πολύ σημαντικούς στόχους εντός της Ουκρανίας, τα ρωσικά μέσα μαζικής ενημέρωσης άρχισαν να κάνουν αναλύσεις από πού θα μπορούσαν αυτά τα θαλάσσια drones να έχουν έρθει, καθώς μιλούν για λιμάνια που βρίσκονται εντός της εμβέλειας της γέφυρας του Κέρτς, τα οποία είναι 2 τουρκικά και 2 γεωργιανά, ενώ δεν παραλείπουν να επισημάνουν ότι θα μπορούσαν να έχουν έρθει και από το τελευταίο πλοίο που αναχώρησε από την Οδυσσό, το οποίο έχει τουρκική σημαία. Όπως και να έχει, πάρα πολλοί αναλυτές σε όλο τον κόσμο, ειδικά μάλιστα μετά από άρθρο του CNN, το οποίο επιβεβαιώνει ότι η Ουκρανία ήταν αυτή που πραγματοποίησε την επίθεση, πιστεύουν ότι ίσως απόψε να δούμε να ζει η Ουκρανία μια πραγματική κόλαση, καθώς η Μόσχα θα θελήσει να εκδικηθεί.